Γεια σας. Βρίσκεστε στο κανάλι που έχει τον τίτλο «Περί εξουσίας και ιστορίας» και έχει αυτόν τον τίτλο επειδή εγώ θεωρώ ότι η ιστορία της κοινωνίας, την οποία πρέπει ως κοινωνία να αντιλαμβανόμαστε κάθε φορά, είναι η ιστορία του εξουσιαστικού συστήματος. Και επομένως δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι συμβαίνει σήμερα στον κόσμο, σε αυτήν την ιστορική στιγμή που υπάρχουμε, αν δεν πάρουμε υπόψη μας τι συμβαίνει με το εξουσιαστικό σύστημα. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσω για αυτήν την κίνηση που παρουσιάστηκε με μια διακήρυξη την οποία υπογράφουν 91 γνωστοί και σοβαροί άνθρωποι της πολιτικής μας ζωής. Είχα σκοπό σε αυτό το βίντεο να μιλήσω για το τρίτο θέμα που υπάρχει σχετικά με την διάλυση του ΣΥΡΙΖΑ και την επακόλουθη διάλυση της αριστεράς, διάλυση του πολιτικού συστήματος. Και παρουσιάζεται αυτή η κίνηση που στην πραγματικότητα, και θα προσπαθήσω να το εξηγήσω αυτό, είναι η απάντηση που δίνει η συντηρητική πλευρά της κοινωνίας στο ερώτημα που πρέπει να τεθεί και να απαντηθεί από την πλευρά της κοινωνίας που εκφράζει την αλλαγή. Από γενική άποψη λοιπόν, αυτή η κίνηση έχει ενδιαφέρον για δύο λόγους. Ο ένας λόγος είναι ότι τα ερωτήματα που τίθενται εκ των πραγμάτων για την ελληνική κοινωνία και για κάθε κοινωνία δεν μπορούν να μην απαντηθούν. Αν δεν τα απαντάει η αριστερά, θα τα απαντήσει η δεξιά, οι συντηρητικοί άνθρωποι. Και ο δεύτερος λόγος είναι ότι ναι, θα τα απαντήσει αναγκαστικά η συντηρητική πλευρά της κοινωνίας, τα ερωτήματα που τίθενται, αλλά σε μια εποχή τέτοιων μεγάλων αλλαγών δεν μπορεί να τα απαντήσει σωστά η συντηρητική πλευρά της κοινωνίας. Είναι υποχρεωτικό να υπάρξει λοιπόν μια αριστερά. Και ας δούμε με περισσότερες λεπτομέρειες ποιες είναι οι ενδιαφέρουσες πλευρές αυτής της κίνησης. Το πρώτο που έχει ενδιαφέρον είναι πώς τοποθετούν το πρόβλημα που έχουμε ως κοινωνία. Υπάρχει, λένε, μια κρίση η οποία έχει πάρει υπαρξιακές διαστάσεις. Και σε αυτήν την κρίση είναι ανίκανη να δώσει απαντήσεις η κυβέρνηση, αλλά όχι μόνο η κυβέρνηση, ολόκληρο το πολιτικό σύστημα. Και σε αυτό συμφωνούμε. Υπάρχει όμως ένα ζήτημα πώς εννοούν την ύπαρξη. Εξού και το υπαρξιακές διαστάσεις, την κρίση, υπαρξιακό πρόβλημα. Εννοούν την ύπαρξη ως χώρα, δηλαδή το συγκεκριμένο σύστημα, το εξουσιαστικό, κινδυνεύει κατά τη γνώμη τους. Ενώ εγώ λέω ότι κινδυνεύουμε ως κοινωνία να πάψουμε να υπάρχουμε. Και εδώ θυμίζω ότι υπαρξιακό πρόβλημα της χώρας ήταν η έκφραση με βάση την οποία έγινε ένα συνέδριο. Ένα συνέδριο που το διοργάνωνε ο Δρόμος, η εφημερίδα της οποίας εκδότης, ιδιοκτήτης, διευθυντής και ό,τι άλλο είναι ο κύριος Ρούντι Ρινάλντι. Ένας άνθρωπος ο οποίος τα τελευταία 30 χρόνια, από το 1994 μέχρι σήμερα, εκφράζει τον οπορτουνισμό που γεννήθηκε από το μαρξιστικό λενινιστικό κίνημα. Το δεύτερο ενδιαφέρον που έχει αυτή η διακήρυξη και η κίνηση που την προβάλλει είναι ότι μιλάνε από τη θέση του απλού πολίτη. Άνθρωποι που ενδιαφέρονται για βασικές αρχές, όλοι όμως εκτός των ακραίων καλούνται να συμμετάσχουν σε αυτή την κίνηση. Εδώ βέβαια υπάρχει μία αντίρρηση, ότι αυτοί όλοι δεν είναι απλοί πολίτες, είναι άνθρωποι ιδιαιτέρως προβεβλημένοι. Κάθε μέρα τους βλέπουμε σε συνεντεύξεις, τον κύριο Αϊφαντή παραδείγματος χάρη, τον κύριο Μάζη και άλλους. Είναι στρατηγοί, εν αποστρατεία, πολλοί.
επιχειρηματίες κλπ. Το κρατάμε λοιπόν και αυτό. Γιατί εγώ όταν μιλάω για την κοινωνία που πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες της, εννοώ ολόκληρη την κοινωνία, όπως λειτουργεί αυτή τη στιγμή. Το τρίτο ζήτημα που τίθεται στη διακήρυξη είναι η πολιτική φυσιογνωμία αυτής της κίνησης. Λέει η διακήρυξη ότι μπορούν να συμμετάσχουν σε αυτή την κίνηση, εκτός από τους ακραίους όπως είπα, όλοι οι άνθρωποι ανεξαρτήτως θέσεως στο πολιτικό φάσμα. Ενώ λοιπόν είναι θετικό το γεγονός ότι σε αυτή την κίνηση καλούνται άνθρωποι αντίθετων πολιτικών απόψεων και για να μην μιλάμε νεφελωδώς, καλούνται άνθρωποι δεξιοί και αριστεροί, γιατί αυτή είναι η διαφορά που υπάρχει στην κοινωνία. Και βεβαίως είναι θετικό να καλούνται να συμπράξουν άνθρωποι αντίθετοι, χωρίς όμως να παραβλέπονται οι αντιθέσεις, γιατί η αντίθεση είναι που παράγει αποτέλεσμα. Γιατί βεβαίως αν πρόκειται αντίθετοι άνθρωποι να συνεργαστούν, είναι σωστό να παραβλέπουν τις αντιθέσεις τους στο πεδίο στο οποίο συνεργάζονται βεβαίως. Να έχουν συμφωνήσει για αυτό που κάνουν μαζί. Αλλά αν αποσιωπήσουν τις αντιθέσεις που έχουν έξω από αυτό το πεδίο, τότε δεν έχει νόημα και η συνεργασία τους. Το τέταρτο σοβαρό ζήτημα είναι πώς βλέπουν τη θέση της ελληνικής κοινωνίας μέσα στην παγκόσμια κοινωνία. Πρέπει, λέει, να ανασυνταχθεί η εξωτερική πολιτική της χώρας, ώστε να είμαστε σοβαροί, λέει, στη συνεννόησή μας με συμμάχους και με αντιπάλους. Η Ελλάδα πρέπει να είναι οργανικό μέλος του δυτικού κόσμου και να μην είναι ουραγός, αλλά πρωταγωνιστής στις διεθνείς σχέσεις και να ανακτήσει τη γεωπολιτική της επιρροή και ισχύ. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν αντιλαμβάνονται σοβαρά τι συμβαίνει σήμερα στον κόσμο. Αυτό είναι το βασικό πρόβλημα. Από εκεί θα έπρεπε κανείς να αρχίσει. Γιατί βέβαια είναι φανερό ότι το πρόβλημα που υπάρχει σήμερα είναι παγκόσμιο. Όλη η φασαρία που γίνεται στην παγκόσμια σφαίρα είναι ακριβώς ότι υπάρχει το αίτημα για την ενοποίηση του κόσμου, για την εσωτερήκευση σε αυτόν τον ενιαίο κόσμο της αντίθεσης ανάμεσα στην αλλαγή και στη συντήρηση, που πρέπει να λειτουργήσει όπως και στο εσωτερικό της κοινωνίας, που δεν το βλέπουν οι άνθρωποι της κίνησης, και στο παγκόσμιο επίπεδο. Και εμείς έχουμε επιπλέον το πρόβλημα το λεγόμενο των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Δεν μπορεί να ξεφύγει αυτή η κίνηση και από το να επισημάνει την επιθετικότητα της Τουρκίας και να αναφερθεί σε εθνική αξιοπρέπεια, εθνική κυριαρχία κτλ. Βεβαίως δεν λέει κανείς ότι δεν τίθενται έτσι αυτά σήμερα τα προβλήματα. Ούτε μπορεί κανείς να τα θέσει αλλιώς ως προβλήματα. Βεβαίως υπάρχει ένα πρόβλημα επιθετικότητας ανάμεσα σε δύο χώρες. Αλλά γι' αυτό χρειάζεται η αριστερά για να θέσει αυτά τα προβλήματα, αλλά και να βρει τη λύση τους, λαμβάνοντας υπόψη την τάση να ενοποιηθεί ο κόσμος όταν πρόκειται να χαράξει τη στρατηγική της και την τακτική της. Πριν μπω στη λογική του να κάνω μια αξιολόγηση για αυτή την κίνηση, θέλω να ξεκαθαρίσω ένα πράγμα που πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε ως άτομα. Όχι μόνο οι αριστεροί, αλλά και οι συντηρητικοί άνθρωποι που μας ακούνε, με τους οποίους μιλάμε ή με τους οποίους κακώς δεν μιλάμε. Ένα πράγμα που είναι το εξής. Ένα ερώτημα. Υπάρχει κανένας άνθρωπος αυτή τη στιγμή στον κόσμο που να θεωρεί ότι μπορεί να λυθεί το παγκόσμιο πρόβλημα που υπάρχει με τη λογική μιας νίκης της σωστής πλευράς της ιστορίας πάνω στη λάθος πλευρά της ιστορίας? Κανονικά δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Όμως υπάρχει. Όχι απλώς υπάρχει, αλλά όλοι όσοι μιλάνε πολιτικά, αριστεροί και δεξιοί, μιλάνε στην πραγματικότητα για την επικράτηση, τη νίκη της καλής άποψης που έχουν αυτοί ενάντια στη λάθος άποψη που έχουν οι άλλοι. Και γι' αυτό θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε πριν από οποιαδήποτε αξιολόγηση γίνεται, πολιτική αξιολόγηση, ότι υπάρχει αυτό το απαράβατο
δεδομένο ότι ο ανταγωνισμός που αποβλέπει στην επικράτηση είναι η συνταγή για την καταστροφή της ανθρωπότητας. Και μετά από αυτό ας δούμε και τη συγκεκριμένη κίνηση, η οποία βεβαίως δεν ξεφεύγει από τη λογική του ανταγωνισμού. Και βέβαια, αφού και αυτή η κίνηση δεν ξεφεύγει από τη λογική του ανταγωνισμού, είναι προφανές ότι δεν μπορεί να λύσει το πρόβλημα. Ούτε στην ελληνική κοινωνία η συγκεκριμένη κίνηση, ούτε άλλες πιθανές κινήσεις σε άλλες κοινωνίες, ούτε στο παγκόσμιο κοινωνικό σύστημα. Αυτό όμως δεν σημαίνει καθόλου ότι εμείς πρέπει να αδιαφορούμε για τις κινήσεις που γίνονται και που δεν λύνουν το πρόβλημα της κοινωνίας. Γιατί έτσι δεν πρόκειται ούτε εμείς να λύσουμε το πρόβλημα, οι αριστεροί. Όταν απλώς καθόμαστε και απλώς απορρίπτουμε τις κινήσεις. Δεν λέω να μην τις απορρίψουμε, αλλά να τις απορρίψουμε κατόπιν εξετάσεως. Να μην ξεχνάμε ότι η εισάτοπον απαγωγή που λέγαμε ήταν μία από τις πολύ σοβαρές μεθόδους για να λύσει κανείς ένα πρόβλημα των μαθηματικών. Και δεν είναι μακριά τα μαθηματικά προβλήματα από τα προβλήματα της κοινωνίας. Για να μην πω ότι η κοινωνία σχεδόν αποκλειστικά με αυτή τη μέθοδο βρίσκει τις άκρες της. Δοκιμάζει και αποδεικνύεται στην πράξη η δοκιμή της ότι οδηγεί σε άτοπο και αλλάζει πορεία. Έτσι έχει γίνει. Που βέβαια αυτό σημαίνει καταστροφές. Γι' αυτό χρειάζεται η αριστερά, ώστε πιο γρήγορα η κοινωνία να καταλαβαίνει ποια κίνησή της μπορεί να είναι σωστότερη και ποια μπορεί να είναι άτοπη, χωρίς να την κάνει. Και τέλος, πρέπει να καταλάβουμε ότι από άποψη πολιτική αυτή η κίνηση είναι μια κίνηση υποκειμενική. Κάποιοι άνθρωποι σκεφτήκανε να κάνουν μια κίνηση για να διορθώσουν το πολιτικό σύστημα, το οποίο είναι διαλυμένο και το διαπιστώνουν και αυτό. Από την άποψη όμως την κοινωνική, δηλαδή από την άποψη της ιστορίας της κοινωνίας, είναι μια κίνηση της κοινωνίας η οποία προσπαθεί, δοκιμάζει αν θέλετε, να βρει τη λύση του προβλήματός της. Και έτσι πρέπει να δούμε την σημασία αυτής της κίνησης. Με αυτόν τον τρόπο. Αν θέλουμε λοιπόν να κάνουμε μια αξιολόγηση με αυτή τη λογική, την ιστορική αυτής της κίνησης, νομίζω ότι αυτά τα 4 σημεία που επεσήμανα δείχνουν καθαρά περί τίνος πρόκειται. Ποια είναι τα 4 σημεία? Το πρώτο είναι ότι επισημαίνουν ένα πρόβλημα ύπαρξης. Σωστό. Το δεύτερο, ότι χρειάζεται μια κίνηση έξω από την κυβέρνηση η οποία να ελέγχει την κυβέρνηση. Και αυτό σωστό. Τρίτο, στην κίνηση αυτή πρέπει να συμμετέχουν άνθρωποι της αλλαγής και άνθρωποι της συντήρησης. Σωστό. Και τέλος, ότι πρέπει η ελληνική κοινωνία να βρει τη θέση της μέσα στο παγκόσμιο κοινωνικό σύστημα. Επίσης σωστό και πολύ βασικό. Αυτά είναι τα ζητήματα που θέτουν. Οι λύσεις που προσπαθούν να δώσουν προφανώς δεν είναι εφικτές. Είναι μια κίνηση που θα γίνει ένα πάρα πολύ σημαντικό για την κοινωνία ζήτημα απαγωγής εισάτοπων. Υπάρχει και ένα άλλο θέμα εδώ που ήδη το ανέφερα. Ότι αυτά τα 4 σημεία είναι και τα σημεία στα οποία κινήθηκε το περιβόητο συνέδριο, το υβριδικό, για το υπαρξιακό πρόβλημα της χώρας από τον κύριο Ρούντι και το δρόμο της αριστεράς, τους ανθρώπους του δρόμου της αριστεράς που βγάζουν την εφημερίδα της οποίας ο Ρινάλντι είναι ουσιαστικά ιδιοκτήτης. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι στον πρώτο τελευταίο δρόμο της αριστεράς ο κύριος Ρινάλντι ασχολείται με το πλυντήριο, όπως λέει, με τις 3 πλύσεις. Η μία πλύση είναι του κυρίου Τσίπρα από τον κύριο Μαρινάκη και το συγκρότημά του. Η άλλη πλύση κατά τον κύριο Ρινάλντι είναι του Σαμαρά και
για να τσοντάρει και κάτι που να είναι πιασιάρικο, η πλήση του ΟΠΑΚΕΠΕ και του εγκλήματος των τεμπών, που επιβεβαιώνει ότι πράγματι η κίνηση αυτή υποδεικνύει πράγματα που δεν μπορεί να τα κάνει η ίδια η κίνηση, αλλά μια κίνηση στην οποία θα ηγείται η αριστερά μέσα στην κοινωνία. Αλλά ούτε ο κύριος Ρινάλντι είναι μέσα στην κοινωνία. Έξω και πολύ έξω είναι μάλιστα, γιατί μιλάει για απλούς ανθρώπους, αλλά δεν είδαμε κανέναν απλό άνθρωπο στο συνέδριο που έκανε. Τους απλούς ανθρώπους τους ονειρεύεται μάλλον, γιατί δεν τους έχει ποτέ, να βοηθάνε τις κινήσεις που κάνει ο ίδιος, οι οποίες καταλήγουν σε φιάσκο. Αυτό πρέπει να είναι το τρίτο φιάσκο του Ρινάλντι. Και τέλος, θεωρώ ότι η κίνηση αυτή είναι συνέχεια της κίνησης Κασελάκη. Γιατί περίπου, αλλά με άλλο τρόπο, και η ιδέα του κυρίου Κασελάκη ήταν ακριβώς αυτή. Να πάρει στα χέρια της η κοινωνία. Αλλά βέβαια ούτε ο κύριος Κασελάκης ούτε οι 91 μπορούν πραγματικά να καταλάβουν καν τι σημαίνει να πάρει στα χέρια της η κοινωνία το πρόβλημά της. Καταλήγουν τελικά να λένε ότι θα αντιπροσωπεύσουμε εμείς την κοινωνία έτσι ώστε να πάρει στα χέρια της η κοινωνία την υπόθεσή της. Τελικά, για να καταλήξω και για να μην πολυλογώ, όλα αυτά δείχνουν ότι χρειάζεται πράγματι μια αριστερά μέσα στην κοινωνία. Το πώς μπορεί να είναι αυτή η αριστερά θα το πω στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω να το παρακολουθήσετε. Σας χαιρετώ.